Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, ονομάζομαι Αραβαδινός Κωνσταντίνος και είμαι υποψήφιος για μέλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου με την δημιουργία κοινότητα πολιτών. Δεν μπορούμε να απομακρυνθούμε γεωγραφικά από την Ευρώπη και επομένως θα πρέπει να συμμετέχουμε σε αυτήν πολιτικά και να προσπαθήσουμε να την συνδιαμορφώσουμε προς το καλύτερο. Είναι μια ωραία ιδέα η Ευρωπαϊκή Ένωση που μας έχει γλιτώσει από πολέμους από τότε που ιδρύθηκε. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Όμως μαστίζεται από σοσιαλισμό και με όλα τα κακά που φέρνει αυτός. Γραφειοκρατία, πολυνομία, όχι πάρα πολύ καλή οικονομία, καθόλου καλή οικονομία θα έλεγα, για τον όγκο εργασιών και τη βιομηχανία που έχει γενικά η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν με ψηφίσετε θα εργαστώ λοιπόν προς αυτή την κατεύθυνση. Θα προσπαθήσω καταρχήν να φτιάξω μια καινούργια ομάδα, ένα καινούριο πολιτικό ρεύμα, διότι δεν βλέπω κάποιο από τα υπάρχοντα πολιτικά ρεύματα, κάποια από τις υπάρχουσες ομάδες, πολιτικές ομάδες να μας εκπροσωπεί γενικά και εμένα και το κόμμα. Και θα πρέπει να μειώσουμε αυτά τα πράγματα έτσι ώστε να φτάσουμε στο ιδανικό που θα είναι μία Ηνωμένες Πολιτείες της Ευρώπης με κοινό στρατό που θα μπορεί να υπερασπιστεί τα σύνορά μας και να διευκολύνει γενικά την καθημερινότητα και την ποιότητα ζωής των πολιτών της. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούτε.